ως των εκμαλώτων ελευθερωθείς και των φτωχών υπερασπιστής, ασθενούντων ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε, πρέσβευε Χριστό του Θεός, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ευλόγησον τιμίε Πάτερ. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, εορτάζει σήμερον η Εκκλησία μας την μνήμη του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου. Το πόσο μεγάλος Άγιος είναι ο Άγιος Γεώργιος αποδεικνύεται από το πόσο μεγάλη είναι η αγάπη των χριστιανών προς το πρόσωπό του. Και το πόσο μεγάλη είναι η αγάπη των χριστιανών το αποδεικνύουν η πληθώρα των ονομάτων. Το Γεώργιος είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα ονόματα που έχουμε εμείς οι χριστιανοί. Το αποδεικνύουν επίσης η πληθώρα των ιερών ναών που είναι αφιερωμένοι προς τιμήν του. Το αποδεικνύουν τα πάμπολα θαύματα που επιτελεί ο Άγιος Γεώργιος. Το αποδεικνύουν ακόμα και οι οικισμοί, χωριά και πόλεις που φέρουν το όνομά του, Άγιος Γεώργιος. Ακόμα και 2 χώρες στον κόσμο υπάρχουν με το όνομα του Αγίου, Γεωργία. Είναι η μία από τις πρώην δημοκρατίες της Σοβιετικής Ενώσεως, τώρα ανεξάρτητη χώρα, και η άλλη είναι επίσης Γεωργία, μία από τις 49 πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχω μια ακατάσχετη λοιπόν επιθυμία και έναν λογισμό να πω δικά μου εγκομιαστικά λόγια για τον Άγιο Γεώργιο. Επειδή όμως τα δικά μας λόγια και εγκόμια είναι φτωχά, γι' αυτό σωπαίνουμε και ακολουθούμε το συναξάρι της ημέρας. Ο λαοφιλής Άγιος Γεώργιος, ο μεγαλομάρτυρας και τροπεοφόρος, γεννήθηκε περίπου το 275 μετά Χριστόν στην Καπαδοκία από γονείς χριστιανούς. Ο πατέρας του μάλιστα πέθανε μαρτυρικά για τον Χριστό. Είχε μάρτυρα πατέρα στα χρόνια τα δύσκολα, τα πρώτα χρόνια των 3 πρώτων αιώνων, όπου η πίστη ήταν απαγορευμένη και οι διωγμοί κατά των χριστιανών ήταν ανηλεείς. Ο πατέρας του λοιπόν πέθανε μαρτυρικά για τον Χριστό όταν ο Γεώργιος ήταν 10 χρονών. Η μητέρα του τότε τον πήρε μαζί της στην πατρίδα της, στην Παλαιστίνη, όπου είχε τα κτήματά της. Όταν έγινε 18 χρονών στρατεύτηκε στον Ρωμαϊκό στρατό. Αν και νέος στην ηλικία, διεκπεραίωνε τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις τέλεια. Φαινόταν ότι θα είχε μπροστά του μια λαμπρή καριέρα. Όλοι τον θαύμαζαν για το παράστημά του. Γι' αυτό γρήγορα τον προήγαγαν σε ανώτερα στρατιωτικά αξιώματα και του έδωσαν τον τίτλο του Κόμη. Και ο Διοκλητιανός, ο αυτοκράτορας δηλαδή, ο Ρωμαίος αυτοκράτορας εκείνης της εποχής, τον εκτιμούσε πάρα πολύ. Από την εποχή του αυτοκράτορα Δεκίου μέχρι την εποχή που ανέβηκε στον θρόνο ο Διοκλητιανός το 283 μετά Χριστόν, η χριστιανική εκκλησία μεγάλωσε πάρα πολύ. Υπήρχαν κάποια διαστήματα ανάμεσα στους διωγμούς που ήταν τα πράγματα κάπως καλύτερα. Σε αυτό λοιπόν το φεγγάρι θα λέγαμε, η χριστιανική εκκλησία μεγάλωσε πάρα πολύ γιατί επικρατούσε ειρήνη. Οι χριστιανοί πήραν πολλές δημόσιες θέσεις, έκτισαν πολλούς μεγάλους ναούς, διάφορα σχολεία και οργάνωσαν τη διοίκηση και τη διαχείριση των εκκλησιών και της φιλανθρωπίας. Όταν όμως ανέβηκε στο θρόνο ο Διοκλητιανός, τα πράγματα άλλαξαν προς το χειρότερο. Αρχικά εργάστηκε για την οργάνωση του κράτους του. Προσέλαβε στρατηγούς για βοηθούς του που τους ονόμασε αυτοκράτορες και καίσαρες.
και αφού πέτυχε να υποτάξει τους εχθρούς του κράτους και να σταθεροποιήσει τα σύνορά του, στράφηκε στα εσωτερικά ζητήματα. Δυστυχώς, στράφηκε εναντίον της χριστιανικής θρησκείας για να ανορθώσει την ειδωλολατρεία. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν κάλεσε τους βοηθούς του, τους Καίσαρες, το 303 μετά Χριστόν και τους στρατηγούς στην πρωτεύουσα του Ανατολικού Ρωμαϊκού κράτους σε 3 γενικές συγκεντρώσεις. Ανάμεσά τους βρισκόταν και ο 28χρονος τότε Γεώργιος, που διακρίθηκε πολλές φορές στους πολέμους. Συγκεντρώθηκαν λοιπόν όλοι για να πάρουν αποφάσεις για την εξόντωση και τον αφανισμό της χριστιανικής πίστης. Πρώτος μίλησε ο Διοκλητιανός, ο αυτοκράτορας, και επέβαλε σε όλους να αναλάβουν τον εξοντωτικό αγώνα εναντίον του χριστιανισμού. Στα χρόνια του Διοκλητιανού μαρτύρησαν πάρα πολλοί από τους στρατιωτικούς Αγίους της Εκκλησίας μας. Όλοι υποσχέθηκαν ότι θα καταβάλουν κάθε προσπάθεια για να εξαλείψουν τη χριστιανική θρησκεία από το Ρωμαϊκό κράτος. Τότε ο γενναίος Γεώργιος σηκώθηκε και είπε: «Γιατί βασιλιά και άρχοντες θέλετε να χυθεί αίμα δίκαιο και άγιο για να εξαναγκάσετε τους χριστιανούς να προσκυνούν και να λατρεύουν τα είδωλα?» Και διακήρυξε την αλήθεια της χριστιανικής θρησκείας και την θεότητα του Χριστού. Μόλις τέλειωσε, όλοι ταράχτηκαν με αυτή την ομολογία του και προσπάθησαν να τον πείσουν να μετανοήσει, να ανακαλέσει, να τα πάρει πίσω. Για τα όσα είπε, καταπραίνοντας έτσι, γλυκαίνοντας και τον Διοκλητιανό. Αλλά ο Γεώργιος ήταν σταθερός και με θάρρος διακήρυτε την χριστιανική του πίστη. Οργισμένος ο Διοκλητιανός διέταξε να τον κλείσουν στη φυλακή και να του περισφίξουν τα πόδια στο ξύλο. Είναι ένα από τα μαρτύρια στα οποία υπέβαλαν οι Ιουδαίοι και τον Χριστό μας όταν τον φυλάκισαν. Ο Χριστός μας έμεινε μια νύχτα στη φυλακή. Έκανε και φυλακισμένος. Σε αυτό λοιπόν το βασανιστήριο υπευλήθηκε ο Άγιος Γεώργιος και έμεινε ακλόνητος στην ομολογία του παρόλες τις κολακίες και τις υποσχέσεις. Αφού τον περιέσφιξαν τα πόδια στο ξύλο και τον ξάπλωσαν ανάσκελα, του έβαλαν επάνω στο στήθος του μια μεγάλη και βαριά πέτρα. Το άλλο πρωί ο Διοκλητιανός διέταξε να του παρουσιάσουν τον Γεώργιο και να τον ανακρίνει. Και πάλι αυτός έμεινε ακλόνητος στην ομολογία του και παρόλες τις κολακίες και τις υποσχέσεις του αυτοκράτορα διακήρυτε την πίστη του και μιλούσε για τους ουράνιους θησαυρούς. Ο Διοκλητιανός οργίστηκε από τα λόγια του και διέταξε τους δήμιους να δέσουν τον Άγιο σε ένα μεγάλο τροχό για να κομματιαστεί το σώμα του. Ήταν ένα από τα φρικτά βασανιστήρια στα οποία υπέβαλαν τους χριστιανούς. Σε τέτοιο τροχό είχαν δέσει και την Αγία Εκατερίνα. Μάλιστα ειρωνεύτηκε την ανδρεία του Αγίου και τον κάλεσε να προσκυνήσει τα είδωλα. Ο Γεώργιος ευχαρίστησε τον Θεό που τον αξίωνε να δοκιμαστεί και δέχτηκε με ευχαρίστηση να υποστεί το φοβερό αυτό μαρτύριο που χώριζε σε μικρά λεπτά κομμάτια ολόκληρο το σώμα του, επειδή γύρω-γύρω από τον τροχό υπήρχαν μπηγμένα κοφτερά σίδερα που μοιάζαν με μαχαίρια. Πραγματικά, μόλις ο τροχός κινήθηκε, τα κοφτερά σίδερα άρχισαν να κόβουν το σώμα του. Τότε ακούστηκε μια φωνή από τον ουρανό που έλεγε: «Μη φοβάσαι, Γεώργιε, γιατί εγώ είμαι μαζί σου». Και αμέσως ένας άγγελος ελευθέρωσε τον Άγιο, λύνοντάς τον από τον τροχό και θεραπεύτηκε όλο το καταπληγωμένο σώμα του. Ο Γεώργιος, αφού απέκτησε το θαυμάσιο παράστημά του, με όψη αγγελική παρουσιάστηκε στον Διοκλητιανό που είχε πάει με άλλους να κάνει θυσία στα είδωλα. Μόλις τον είδαν έμειναν όλοι έκθανδοι και απορριμμένοι. Μερικοί δε ισχυρίζονταν ότι είναι κάποιος που του μοιάζει ή ότι είναι φάντασμα. Καθώς όμως σχολίαζαν το γεγονός, εμφανίστηκαν μπροστά στον βασιλιά 2 από τους αξιωματικούς του, ο Πρωτολέοντας και ο Ανατόλιος, με 1000 στρατιώτες, και ομολόγησαν και αυτοί την πίστη τους στον Χριστό. Ο Διοκλητιανός θύμωσε τόσο, έγινε έξαλλος και διέταξε να τους σκοτώσουν, πράγμα που έγινε αμέσως. Έπειτα διέταξε να γεμίσουν αμέσως ένα λάκκο με ασβέστη και νερό, και αφού ρίξουν μέσα τον Γεώργιο, να τον αφήσουν μέσα 3 μέρες και 3 νύχτες, έτσι ώστε να διαλυθούν και τα κόκαλά του. Πραγματικά οι δήμοι έριξαν τον Άγιο στον ζεματιστό ασβέστη και έκλεισαν το στόμιο του λάκκου. Τον σκέπασαν τον λάκκο με την ασβέστη. Μετά από 3 μέρες ο Διοκλητιανός έστειλε στρατιώτες να ανοίξουν το λάκκο και με μεγάλη τους έκπληξη βρήκαν τον Άγιο Γεώργιο όρθιο μέσα στον ασβέστη να προσεύχεται.
Το γεγονός εντυπωσίασε και προκάλεσε θαυμασμό και ενθουσιασμό στο λαό που φώναζε «Ο Θεός του Γεωργίου είναι μεγάλος». Ο Διοκλητιανός ζήτησε εξηγήσεις από τον Γεώργιο που έμαθε τις μαντικές τέχνες. Τον θεωρούσε μάγο. Και πώς τις χρησιμοποιεί. Ο Γεώργιος τότε του απάντησε ότι τα γεγονότα ήταν αποτέλεσμα της Θείας Χάρης και της δύναμης και όχι μαγείας και γοητείας. Ο Διοκλητιανός, οργισμένος, διέταξε να του φορέσουν πυρακτωμένα παπούτσια με σιδερένια καρφιά και να τον εξαναγκάσουν να περπατά. Ο Άγιος προσευχόταν και περπατούσε χωρίς να πάθει τίποτε. Πάλι διέταξε να τον φυλακίσουν και σκέφτηκε να φωνάξει τους άρχοντες για να συσκεφτούν τι έπρεπε να κάνουν στο Γεώργιο. Και αφού τον δίρανε τόσο πολύ με μαστίγια και καταπλήγωσαν ολόκληρο το σώμα του Αγίου, τον παρουσίασαν στον Διοκλητιανό που έμεινε έκπληκτος βλέποντας τον Γεώργιο να λάμπει σαν άγγελος. Σκέφτηκε λοιπόν ότι το φαινόμενο αυτό οφειλόταν στις μαγικές του ικανότητες. Γι' αυτό κάλεσε τον μάγο Αθανάσιο για να λύσει τα μάγια του Γεωργίου. Ήρθε λοιπόν ο μάγος Αθανάσιος κρατώντας στα χέρια του 2 πύληνα δοχεία όπου υπήρχε δηλητήριο. Στο πρώτο αγγείο το δηλητήριο προξενούσε τρέλα, ενώ στον δεύτερο τον θάνατο. Αμέσως οδήγησαν τον Άγιο στον Διοκλητιανό και στον μάγο Αθανάσιο. Ο βασιλιάς διέταξε να του δώσουν να πιει το πρώτο δηλητήριο. Ο Άγιος χωρίς δισταγμό ήπιε το δηλητήριο του πρώτου δοχείου, αφού προηγουμένως προσευχήθηκε λέγοντας «Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο υπόν καν θανάσιμον τυπίωσιν, ούμοι αυτούς βλάψει, θαυμάστοσον ειν τα ελέη σου». Είναι γραμμένο στο Ευαγγέλιο, ότι δηλαδή τους Αγίους δεν τους πειράζει τίποτα, ακόμα και αν πιούν δηλητήριο. Δεν έπαθε απολύτως τίποτα. Μόλις είδαν ότι δεν έπαθε απολύτως τίποτα, ο βασιλιάς διέταξε να του δώσει ο μάγος και το δεύτερο αγγείο. Το ήπιε και αυτό χωρίς να πάθει το παραμικρό. Τότε όλοι έμειναν έκπληκτοι από αυτό το θαύμα. Ο Διοκλητιανός εξακολουθούσε να επιμένει ότι για να μην πεθάνει ο Γεώργιος είχε δικά του μάγια. Ο μάγος Αθανάσιος, που ήξερε πόσο δραστικά ήταν τα δηλητήρια, αφού γονάτισε μπροστά στον μάρτυρα, ομολόγησε την πίστη του στον αληθινό Θεό. Τότε ο Διοκλητιανός διέταξε και φώνευσαν τον Αθανάσιο τον μάγο αμέσως. Εκείνη τη στιγμή έφτασε και η γυναίκα του Διοκλητιανού, η Αλεξάνδρα, η οποία γιορτάζει στις 21 Απριλίου και ομολόγησε την πίστη της στον αληθινό Θεό. Και ο σκληρός και άκαρδος Διοκλητιανός διέταξε να την φυλακίσουν και την επομένη να της κόψουν το κεφάλι. Τέτοιοι ήταν. Η Αλεξάνδρα, ενώ προσευχόταν στη φυλακή, παρέδωσε την ψυχή της στα χέρια του Θεού και το μαρτυρικό τέλος του Αγίου. Ο Άγιος Γεώργιος κλείστηκε στη φυλακή και τη νύχτα είδε στο όνειρό του τον Χριστό που του ανάγγειλε ότι θα πάρει το στεφάνι του μαρτυρίου και θα αξιωθεί της αιωνίου ζωής. Σαν ξημέρωσε, διατάχθηκαν οι στρατιώτες από τον Διοκλητιανό να παρουσιάσουν μπροστά του τον Άγιο. Πραγματικά ο Άγιος βάδιζε γεμάτος χαρά προς τον βασιλέα, επειδή προγνώριζε ότι έφτασε το τέλος του. Μόλις λοιπόν τον αντίκρισε ο Διοκλητιανός, του πρότεινε να πάνε στο ναό του Απόλλωνα για να θυσιάσει στο είδωλό του. Όταν μπήκε ο Άγιος στο ναό, σήκωσε το χέρι και αφού έκανε το σημείο του σταυρού, διέταξε το είδωλο, το άγαλμα δηλαδή, να πέσει. Και αμέσως αυτό έπεσε και έγινε συντρίμμια. Ο ιερέας των ειδόλων και ο λαός τόσο πολύ θύμωσαν που φώναζαν στον βασιλιά να θανατώσει τον Γεώργιο. Ο Διοκλητιανός έβγαλε αμέσως διαταγή και του έκοψε το κεφάλι. Ο πιστός υπηρέτης του Αγίου, ο Πασικράτης, εκτελώντας την επιθυμία του Αγίου, παρέλαβε το Άγιο Λείψανο του μάρτυρα μαζί με αυτό της μητέρας του, της Αγίας Πολυχρονίας, η οποία γιορτάζει στις 23 Απριλίου, και το μετέφερε στη Λίδα της Παλαιστίνης. Από εκεί, όπως βεβαιώνουν οι πηγές, οι σταυροφόροι πήραν τα ιερά λείψανα της Αγίας Πολυχρονίας και τα έφεραν στην Δύση. Και από τα πάμπολα θαύματα, τα οποία μπορείτε, αγαπητοί αδελφοί, να τα βρείτε κι εσείς στο ίντερνετ, υπάρχουν, είναι εύκολα αν πατήσουμε και ζητήσουμε να τα βρούμε. Θα διαβάσουμε μόνο ένα που σχετίζεται με ένα μοναστήρι από τα 20 του Αγίου Όρους, που είναι αφιερωμένο στον Άγιο Γεώργιο. Είναι η Μονή Ζωγράφου. Ακούστε λοιπόν γιατί αφιερώθηκε στον Άγιο. Κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Λέοντος του Σοφού, 886 έως 912 μετά Χριστόν, ήταν 3 γνήσιοι αδελφοί, ο Μωυσής, ο Ααρών και ο Βασίλειος, και η καταγωγή τους ήταν από τη μεγαλύτερη Λυχίδα που μετονομάστηκε αργότερα σε Αχρίδα, στις Πρέσπες.
Αυτοί λοιπόν αποφάσισαν να εγκαταλείψουν τον κόσμο, τον πλούτο, τη δόξα και να πάρουν το αγγελικό σχήμα, να γίνουν μοναχοί. Έφτασαν στο Άγιον Όρος και αφού βρήκαν ήσυχο τόπο, κατασκεύασαν σκηνές όπου έμεναν για αρκετό διάστημα και συναντιόταν μόνο την Κυριακή. Διαδόθηκε λοιπόν η φήμη της αρετής τους και γι' αυτό πολλοί έρχονταν κοντά τους και δεν έφευγαν. Βρήκαν ένα χώρο που έκτισαν μοναστήρι. Αφού έκτισαν και τον ναό, σκέπτονταν πώς να τον ονομάσουν, πού να τον αφιερώσουν. Άλλοι έλεγαν να τον αφιερώσουν στον Άγιο Νικόλαο. Άλλοι στον Άγιο Κλίμεντα, αρχιεπίσκοπο Αχρίδος, που ήταν και συμπατριώτης τους. Και ο καθένας γενικά ήθελε να δώσει στον ναό το όνομα του Αγίου που έτρεφε μεγαλύτερη ευλάβεια. Επειδή λοιπόν δεν συμφωνούσαν, αποφάσισαν να προσφύγουν στην προσευχή στον Θεό και να δεηθούν ώστε αυτός να αποφασίσει για να διατάξει σε ποιον από τους Αγίους του θα αφιερώσουν το ναό και ποιαν εικόνα θα ζωγραφίσουν στο ξύλο που ετοίμασαν. Προσευχήθηκαν και οι τρεις, ο καθένας στο ησυχαστήριό του. Στη διάρκεια που προσεύχονταν, διαχύθηκε από τον νεόκτιστο ναό ένα ασυνήθιστο φως, λαμπρότερο από τις ακτίνες του ήλιου, γύρω από τα κελιά των μοναχών. Οι μοναχοί κατελήφθησαν από φόβο και απορία και έμειναν προσευχόμενοι όλη τη νύχτα. Την επομένη το πρωί, όταν κατέβηκαν οι μοναχοί στην εκκλησία, είδαν με θαυμασμό ότι στο ξύλο που ετοίμασαν να ζωγραφίσουν, ζωγραφίστηκε η εικόνα του Αγίου Μεγαλομάρτυρα και Τροπεοφόρου Γεωργίου. Αχειροποίητος εικόνα του Αγίου Γεωργίου, δηλαδή ζωγραφισμένη όχι από χέρι. Από αυτή μάλιστα έβγαινε η λάμψη που φώτιζε τα ταπεινά ησυχαστήρια. Έτσι λοιπόν αφιερώθηκε η εκκλησία στον Άγιο Γεώργιο και η μονή ονομάστηκε Ζωγράφου. Τελειώνουμε, ακούστε και το κερασάκι στην τούρτα. Από αυτή την εικόνα λοιπόν άρχισαν να γίνονται πάρα πολλά θαύματα. Γι' αυτό και ο κόσμος πήγαινε στη μονή Ζωγράφου να προσκυνήσει τον τροπεοφόρο Γεώργιο. Η φήμη των θαυμάτων του μάλιστα έφτασε μέχρι και τον βασιλέα το Λέοντα το Σοφό, που ήταν πολύ ευσεβής. Μάλιστα αποφάσισε να πάει προσωπικά στο Άγιον Όρος για να προσκυνήσει και να χαρεί πνευματικά με τις ψυχοφελείς συζητήσεις που θα έκανε με τους ασκητές. Ύστερα από τον Λέοντα επισκέφθηκε τη μονή και ο βασιλιάς των Βουλγάρων Ιωάννης από το Τύρνοβο. Με την πλούσια βοήθειά του άρχισε να κτίζεται η μεγαλοπρεπής μονή του Ζωγράφου. Αργότερα η μονή κατεδαφίστηκε και ξαναχτίστηκε από έναν ηγεμόνα της Μολδαβίας. Αυτή η εικόνα έχει μέχρι σήμερα το άκρο του δακτύλου κάποιου ολιγόπιστου επισκόπου. Αυτός καταγόταν σύμφωνα με την παράδοση από τα Βοδενά. Βοδενά είναι η Έδεσα. Και όταν άκουσε για τα θαύματα της εικόνας, θέλησε μαζί με τη συνοδεία του να πάει να διαπιστώσει αν πραγματικά ήσαν αληθινά αυτά που διαδίδονταν ή ήσαν εφευρέσεις των μοναχών για λόγους φιλοχρηματίας. Όταν έφτασε στο Άγιον Όρος, πήγε και στη μονή του Ζωγράφου, όπου οι μοναχοί εκεί τον υποδέχτηκαν με την πρέπουσα τιμή. Στη συνέχεια τον οδήγησαν στο ναό για να προσκυνήσει τον Άγιο Γεώργιο, αλλά ο επίσκοπος, αντί να φανεί ταπεινός και σεμνός, φάνηκε περήφανος και ολιγόπιστος. Αφού με αδιαφορία είδε τον ναό, στάθηκε μπροστά στην εικόνα του Αγίου Γεωργίου και με αλαζονικό ύφος είπε προς τους μοναχούς: «Ώστε αυτή είναι η θαυματουργός εικόνα του Αγίου». Αμέσως όμως το δάχτυλό του κόλλησε στην εικόνα και μάταια προσπαθούσαν να το ξεκολλήσουν. Η αγωνία του και ο φόβος του μεγάλωσαν όσο αγωνιζόταν να το ξεκολλήσει. Κάθε φορά που προσπαθούσε να το ξεκολλήσει ένιωθε πόνους, γιατί αυτό ήταν κολλημένο πολύ γερά. Στο τέλος ο δυστυχής επίσκοπος δέχτηκε να του κόψουν το δάχτυλο. Έτσι πήρε μια γεύση της γνησιότητας των θαυμάτων του Αγίου Γεωργίου. Με τις πρεσβείες του, αγαπητοί μου αδελφοί, να ενισχύεται η πίστη μας στον Αναστάντα Κύριο. Είπαμε και προχθές ότι οι Άγιοι μας είναι τα πραγματικά παιδιά της Ανάστασης και οι αληθινοί μάρτυρες και η απόδειξη της Ανάστασης. Θεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε, πρέσβευε Χριστόν του Θεός, ότι είναι τας ψυχάς